σε όλους σας. Πραγματικά να ξέρετε ότι η παρουσία σας στηρίζει αυτή την προσπάθεια. Αυτή την προσπάθεια και του Ερωτόκουτου, αλλά και του Λευτέρη του Καλομήρη που έχουμε σήμερα μαζί μας. Είναι δίπλα στην παράδοση, είσαστε δίπλα στην παράδοση. Αυτό είναι πολύ σημαντικό κομμάτι για τις σημερινές ημέρες που περνάμε και χαίρομαι ιδιαίτερα. Σε αυτό το σημείο θέλω να ευχαριστήσω τον Λευτέρη του Καλομήρη για την επικοινωνία που είχαμε, για τη συνεργασία που έχουμε τόσα χρόνια. Αν σας πω ότι κάποιοι από τους μαθητές μου μπορούν να το γνωρίζουν, ότι το 1994 όταν ξεκίνησα τη διδασκαλία στο νομό της Αττικής, το 97-98 όταν άρχισα να κάνω την έρευνα πάνω στους κριτικούς χορούς, ξεκίνησα από τα λόγια για να δω τον Ανογιαννό Πηδικτό. Γιατί όσο καιρό ήμουνα στην Αθήνα, ο Ανογιαννός Πηδικτός που χόρευα ήταν διαφορετικός από αυτό που κάνω τώρα. Όταν πήγα λοιπόν στα λόγια, συνάντησα τον Λευτέρη τον Καλομήρη, ο οποίος ήταν πρόεδρος του Πολιτικού Κέντρου των Ανογιαννών και μου δάσκαλος γονείς Ανογιών, το βδετό είναι ένα Ανογιαννό Πηδικτό, ώστε ο Σενένος που χωρώ πλέον ήταν ο τόκτος των Ανογιαννών στην Αθήνα, έτσι όπως το πω και από τον Λευτέρη. Τον ευχαριστώ. Λοιπόν, πολύ. Σε αυτό το σημείο μπορώ να παρακαλέσω τον Μιχάλη τον Σιτσάρη, ο οποίος είναι ένας καλοπλήρος δικηγόρος, να παρουσιάσει τον Λευτέρη του Καλομήρη να πει τη λόγια. Μιχάλη. Σας ευχαριστώ πολύ όλες και όλους εσάς, αλλά σήμερα το τιμόμενο πρόσωπο είναι ο Λευτέρης. Ο Λευτέρης ο Καλομήρης. Ναι, Λευτέρη, αλλά σου επιφυλάσσω και μια έκπληξη. Ποια είναι η έκπληξη αυτή? Σκέφτηκα ότι κάτι καλύτερο από την παρουσίαση την οποία θα μπορούσα να κάνω εγώ και δράτοντας τη διαδικασία της δικηγορίας ως δικηγόρος, σκέφτηκα ότι θα έπρεπε να το περάσω από μια ανάκριση. Και αυτή την ανάκριση λοιπόν θα απολαύσετε σήμερα, αφού τον περάσω δια πυρός και σιδήρου, διότι δεν είχα την τύχη να τον γνωρίζω, αλλά μετά από την παρέμβαση του Κώστα του Κυριακάκη, τον οποίο ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνει σήμερα, κάθισα και μέσα από το Facebook, είναι η πηγή φαίνεται για όλους τους νέους και θα μας επιτρέψετε και εμάς τέλος πάντων να χρησιμοποιούμε ό,τι χρησιμοποιούν και οι νέοι. Μέσα από το Facebook λοιπόν, κάθε μέρα που τον διάβαζα, κάθε μέρα που τον ένιωθα όλο και πιο κοντά, ανακάλυπτα έναν άνθρωπο, ο οποίος σίγουρα δεν μπορεί να περιγραφεί σε 5 λεπτά. Θα ήθελα λοιπόν να αρχίσω την διαδικασία της παρουσίασής του, αυτή την ανάκριση που σου λέω, Λευτέρη, θα μου το επιτρέψεις, αλλά θα παρακαλούσα επίσης, επειδή δεν αισθάνομαι πολύ ψηλά εδώ, οπότε αυτό μου φαίνεται σαν το ξέρουμε σχολείο, να καθίσω. Θα ήθελα τις δύο κλές αυτές να τις πούμε εδώ, πώς καθίσουμε δίπλα, και έτσι να κατηγορούμε να σταματηθείς. Και θα ήθελα λοιπόν και τώρα να είστε εδώ, αν είναι εύκολο, μικρόφωνο, παιδιά. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω και να ευχαριστήσω τον Κώστα τον Κυριακάκη που με τιμά με την απόψινή εκδήλωση και όλους εσάς που παραβρίσκεστε εδώ πέρα να τιμήσετε με την παρουσία σας στο βιβλίο. Πολλοί λένε ότι μία εικόνα είναι 1000 λέξεις. Εμένα αυτό που μου δίνει ο Λευτέρης ο Καλομήρης από την εικόνα του είναι κάτι σαν τον Αλέξη Ζορμπά. Δεν συμφωνείτε? Και όχι μόνο αυτό, και όσο ουσιαστικά τον παρακολουθείς και όσο τον παρατηρείς, ακόμα περισσότερο εντρυφείς μέσα στην ψυχή του και βλέπεις αυτό το θησαυρό ο οποίος κρύβει αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος είναι ένας από εμάς. Ένας απλός άνθρωπος, ο οποίος κατάφερε την απλότητα και την ανέδειξε σε πολιτισμό. Την ανέδειξε σε ποίηση. Άλλωστε η ποίηση, αγαπητέ Λευτέρη, όπως και το εδώ φιλοθεάμο κοινό, θα συμφωνήσει μαζί μου, δεν είναι τίποτε άλλο από παρουσίαση μεταφορών. Η ποίηση είναι μεταφορά. Σκέφτηκα λοιπόν, άρα υπάρχει
Μαντινάδες, αυτές τις στροφές που γράφει και έχουν σχέση με την ήταν και η εταιρεία. Λοιπόν, ότι μπορείς να πιάνεις η καλή εικόνα, υπόδειξη για να ανακαλύψεις κάτι. Ήταν μέσα η βιβλίο αυτό που αναδύουν όλες τις οποίες το διόλυσε και μετά η εικόνα από το βιβλίο στα δύο ή αυτές οι εικόνες που μας ταξιδεύουν και μας πηγαίνουν σε μέρη του τα οποία είναι ανιστόρητα, τα οποία όταν είμαστε μόνοι με τον εαυτό μας μπορούμε και ερχόμαστε πιο κοντά σε αυτό το μήνυμα που θέλει να μας μεταδώσει